θέλουμε αυτή η διαδρομή στην Ελλάδα να είναι κάθε χρόνο σαν πρόγραμμα της λέσχης μας και να προσφέρουμε και εμείς στην ενότητα Ελλάδας και Ρωσίας το δικό μας λεπτό. Совместно с паломническим центром Московского патриархата нами отобрано большее количество маршрутов по земным русским. И мы всегда рады видеть греков в России и готовы оказать поддержку паломническим группам. Αυτό πάντα γίνεται για να ενώσουν τα δύο ορθόδοξα έθνη, καθώς το Πατριαρχείο της Ρωσίας είναι σαν χορηγός για κάτι τέτοιο και πάντα υποστηρίζει οποιαδήποτε δράση κάνουμε στην Ελλάδα. В составе нашей паломнической группы православной России, Сербии, Греции, Болгарии, Белоруссии. Σερβία, Βουλγαρία, όλες αυτές οι χώρες είναι αυτές που περιλαμβάνονται στα δρομολόγια. Паломничество ставит своей целью единение народов православной веры в сегодняшнее непростое время, когда невидимый режиссер вновь пытается вбить клин в наше многовековое братство, интригами и смутами ввести раскол в ненавистный ему православный мир. Τέτοιου είδους δρομολόγια που κάνουμε και ταξίδια έχουν σαν σκοπό να αντισταθούμε σε όλο αυτό το κλίμα που υπάρχει σήμερα, που ένας αόρατος σκηνοθέτης προσπαθεί να βάλει κάποια εμπόδια στην ενότητα των Ορθόδοξων λαών και της Ρωσίας και της Ελλάδας περιλαμβανομένων. Также совместно с Московским центром международного сотрудничества мы создаем Балканский паломнический центр, который поможет православным всего мира прикоснуться к родным святыням. Έτσι, επίσης, στα πλαίσια του προγράμματος αυτού, θέλουμε να κάνουμε έναν σύλλογο, μια ομάδα, έναν ενοποιητικό οργανό των Βαλκανίων, των Ορθόδοξων λαών. В завершение хочу сказать, что наше мероприятие открытое. Присоединиться к паломничеству может любой желающий на мотоцикле или автомобиле. Επίσης, θέλω να πούμε ότι τα δρομολόγια που κάνουμε και όλες αυτές τις ενέργειες είναι ελεύθερες. Έτσι, οποιοδήποτε θέλει να έρθει μαζί μας στα δρομολόγια που έχουμε, με αυτοκίνητο ή μοτοσυκλέτα, μπορεί να ενωθεί μαζί μας οποιαδήποτε στιγμή. На этом у меня все. Я бы хотел передать сейчас слово Владимиру, после Αναστάσου και Ατσογούρию, даже Ленчев. Έτσι, από μένα όλα αυτά είναι.